Στέλλα. Στελίτσα. Στελίτσα είναι δική σου βέβαια αρμοδιότητα, αλλά έχεις χάσει λίγο την μπάλα τελευταία. Θες να πάρεις αυτό το iPad, το ρημάδι από τα χέρια σου, διότι ασχολείσαι. Δηλαδή αυτό το πράγμα δεν αναγνωρίζω το Θοδωρή μου κάτω από άλλες συνθήκες. Ο Θοδωρής έπρεπε να είναι τώρα απάνω στη Στέλλα κανονικά, να ξέρει τα πάντα για τη Στέλλα και έχει αγκαλιάσει το iPad και δεν το αφήνει με τίποτα. Γιατί είσαι tech freak, εγώ μπορώ να καταλάβω γιατί αυτό το πράγμα εδώ δεν το φέραν για καλό. Αυτό το κάνει. Για να δω το βίντεο, γιατί άμα περιμένω έτσι live δεν. Ναι, αλλά δεν το φέραν για καλό αυτό. Δεν το φέραν για καλό. Να σου πω καλύτερα, μωρέ, κερδίζεις έδαφος. Εσύ, άστο να ασχολείσαι με το. Λοιπόν, έλα, πάμε. Είναι ελεύθερο παιδί, θέλω να τακτοποιηθεί. Να τακτοποιηθεί θέλω το παιδάκι μας. Βίνδεο, καλέ, βίνδεο. Το Superstar και ο Μιχάλης Πλεμένος συνάντησαν τη Στέλλα Παπα-Νικολάου. Το σεξι και πολυτάλαντο κορίτσι που ασχολείται με τον αθλητισμό, το modeling αλλά και την νοσηλευτική είναι ιδανική στο να σας αυξήσει τους παλμούς. Στέλλα Παπα-Νικολάου, καλώς σε βρίσκουμε εδώ στην προπόνηση. Ναι. Και αθλήτρια και μοντέλο και νοσηλεύτρια. Από πάντα μου ασχολούμαι με τον αθλητισμό, είτε με κολύμβηση, είτε με βόλεϊ, είτε χορό, από όλα. Αλλά τώρα ασχολούμαι με το στίβο περισσότερο. Κάνω άλμης ύψος, άλμης μήκος και εμπόδια. Γενικά η γυμναστική είναι τρόπος που πρέπει να ζεις με αυτόν, δηλαδή πρέπει να ασχολείσαι με τη γυμναστική από πάντα. Για να έχεις και καλή υγεία και ωραίο σώμα σαφώς. Και που σε βοηθάει για το modeling. Καλά, ναι, και αυτό. Πώς ξεκίνησες στο modeling? Ξεκίνησα από έναν διαγωνισμό που έγινε διαδικτυακό. Και έπειτα ασχολήθηκα με φωτογραφίσεις, με επιδείξεις και άλλους διαγωνισμούς. Να πας, ήδη έχεις πάει σε 2 διαγωνισμούς ομορφιάς. Ναι, έχω κερδίσει τον Star Paparazzi 2011 και έχω βγει Model of the World στα Bikini 2011 που γίναμε. Και έχεις στόχο και να συνεχίσεις πάλι να έχεις κάποια άλλη συμμετοχή σε διαγωνισμό ομορφιάς? Σκέφτομαι να λάβω μέρος και σε άλλους. Σκέφτηκες καθόλου να πήγαινες και στο παιχνίδι στο Next Top Model? Όχι, δεν νομίζω. Για ποιο λόγο? Γιατί πιστεύω ότι γενικά σε τέτοια παιχνίδια, σε τέτοια reality, δείχνεις τα καλά σου, είναι μια πολύ καλή διαφήμιση σίγουρα, αλλά δείχνεις και τα μειονεκτήματά σου. Όλος ο κόσμος ξέρει που υστερείς ουσιαστικά στο modeling. Δεν μ' αρέσει και τόσο και το ξεκατίνιασμα. Και δεν θα πήγαινα, δεν το προτιμώ. Ποιο θεωρείς εσύ επάνω σου το δυνατό σημείο? Τα πόδια μου, τι άλλο. Η Στέλλα μας μίλησε και για τις δυσκολίες του modeling. Ότι έχει πέσει το modeling, έχει πέσει, η αλήθεια να λέγεται. Πλέον δεν υπάρχουν πολλές δουλειές και αν υπάρχουν είναι με πολύ λίγα λεφτά. Δεν γίνεται. Τώρα εντάξει, προσπαθείς λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Καλή είναι και η ευκαιρία να σου δοθεί να φύγεις στο εξωτερικό, σίγουρα. Αν και εγώ δεν θα έφευγα, να πω την αλήθεια. Γιατί? Δεν ξέρω, προτιμώ τον τόπο μου. Ότι έχει τελειώσει, έχουν πέσει οι δουλειές, έχουν πέσει πολύ, σίγουρα. Γενικά πιστεύω πως η νοσηλευτική είναι μια πολύ καλή επιστήμη και μου ταιριάζει απόλυτα γιατί έχω τελειώσει και βοηθός νοσηλευτή και συνεχίζω τις σπουδές μου τώρα στη νοσηλευτική. Αλλά όπως είπαμε και πριν, το modeling δεν έχει και πολλές δουλειές. Οπότε για να εξασφαλίσω και εγώ το μέλλον μου, καλύτερα είναι να τελειώσω μια επιστήμη που θα μου εξασφαλίσει κάποια δουλειά, παρά να ασχολούμαι με τυχόν τραγούδια και να μην μου ταιριάζει κιόλας. Δεν θα το ήθελα. Δουλεύεις και ως νοσηλεύτρια? Όχι, δεν δουλεύω. Σπουδάζω όμως τότε η Αθήνας. Λοιπόν, αφού απολαύσαμε τη Στέλλα στο βίντεο και ξέρουμε ότι είναι πάρα πολύ καλή στο modeling, δηλαδή είναι κάτι το οποίο βλέπεις έτσι στη Στελίτσα, πώς να το δεις ότι είναι πολύ καλή στο modeling. Έχει και απίστευτη φωτογένεια, πάρα πολύ όμορφη, είναι όλα καλά. Πρέπει να την ελέγξουμε και σε αυτό που σπουδάζει και που αύριο θα χρειαστούμε τη βοήθειά της, ασφαλώς. Και δεν μπορώ να πιάσει μια να δεν μπορώ. Ως εκ τούτου, συμφορά. ως εκ τούτου, λοιπόν, πες μας πώς είναι η σφιγμή του Θοδωρή. Είναι αυξημένη, είναι. Με αγγίζει να βλέπω και εσένα. Είναι αυξημένη η σφιγμή του. Είναι αυξημένη, μπορώ να πω. Μπράβο, πες του τέτοια να δεις πώς θα πάει ο σφιγμός τώρα.
Να δεις πώς θα υποθυμίσεις τα αλήθεια. Και να σου πω, τον βλέπεις και λίγο χλωμό, είναι και λίγο χλωμός. Είμαι χλωμός. Όχι, εντάξει. Περισσότερο κόκκινο θα τον έλεγα. Κόκκινο, έτσι. Εγώ θα ζήταγα, παιδιά, ξέρετε τι θα έκανα. Θα ζήταγα το φιλί της ζωής, αλλά έφαγα μια σαλάτα που είχε σκόρδο μέσα. Και είπες να βάλεις την Γιατί υποθυμία. δεν λες την αλήθεια. Έχετε ξεκινήσει την πρακτική σας? Ναι, βασικά τώρα έχουμε στο δεύτερο εξάμηνο. Πάμε σε κέντρο. Ένα λεπτάκι πριν τελειώσουμε, γιατί ακούω μια πόρτα. Είναι κανείς εκεί? Καταλαβαίνετε, έρχεται τώρα η απόδειξη. Φτάνει. Μήπως ήρθε? Φτάνει, το αντέχουμε. Ήρθε το πιεσόμετρο? Θα με εξετάσετε. Δεν μου λες, λένε να πάμε σε break. Πέφτω, λέμε. Ένα λεπτό, γιατί δεν πρόλαβε. Ο Στελάκης έφερε μόνο το 50% του. Ένα λεπτό να βάλει τη ρομπίτσα της και μέχρι να έρθουμε από τον break. Καλά, μη σηκώνεσαι και έτσι απότομα. Πόπο, παιδιά, δηλαδή έλεος όμως. Έχει τη ρομπίτσα της λοιπόν και μόλις γυρίσουμε από το break θα μας έχει και το πιεσόμετρο. Μπορώ να σας πω εγώ.